Γεια σου, Πρόνη. Γεια σου, Γιώργη. Γεια σου, Μιχαλάκη. Κάτσε. Τι θα πεις? Φέρω με ένα παρεμπλικό. Έφτασε. Γεια σου, Πρόνη. Γεια χαρά. Χρόνια και χρόνια δεν κυραννάει, ούτε μια στάλα δεν με πονάει. Γιατί? Γιατί δεν ξέρω, γιατί δεν ξέρω. Κοντά του, με νεράκι, που καίφες. 42 μουσκάλες, ε. 40 από εδώ, 2 από εκεί. Φεβαιρών. Και με προχέτες, και μ' αρεστάει, και ακούτε μου τα φέρει, και με χτυπάει. Καλησπέρα, Χρόι. Καλησπέρα, τι κάνουμε, καλά. Καλά, Τάσο. Μπράβο, ρε, σαν Μιχάλη. Πάτε από εδώ. Μάλιστα, ψηλές, ρε. Πού τώρα έρχομαι. Πάτε από εδώ, πάτε από εδώ. Φέρε τσιμπουράκια. Άδωνε, χρόνια, άδωνε. Ρε, αφού πάμε να μην κάθεις από εκεί πέρα. Και ένα κουσικούνι μοναχρέ. Έλα, Βασίλη, χτύψεις τίποτα! Συμπάθρεψα κάτι με κατσόνια να ρίχνετε τα δάχτυλά σας! Πού ήταν αυτά, σαν πήγε πάνω στην πουλιά σου παράγκη! Τώρα σε μένα, με τα ξεσπάει! Τα πάρουν τώρα όμως, έτσι! Μιχάλ! Πού είσαι, Μιχάλ! Έλα, έλα, μωρέ! Έλα, έλα, Οπότε κάτι με κατσόνια, ποπό! Έλα τον καφέ, εμένα. Και την τραπουλίτσα. Με το παίγνιο, ναι. Προσκύρα να τους μαζέψουν αρκετά, θα μπορεί να πάμε πάνω. Καλώς τον πρόεδρο! Τι κάνουμε, καλά. Και καλά. Έλα και τι στο του πέρα. Και ένα πολλά, βαρύ. Έφτασε, έτσι. Καλημέρα. Καλώς άρεσε. Τι κάνει. Ευχαριστώ. Φτιάξτε το καφεδάκι και έρχομαι. Έχω πατήσει μια αξιόρυτη. Δεν έχει καζόνια. Τέλειωσε. Πέρασε. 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 Να τα καλά στο μηνά, τα βλέπω. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε.
πρόεδρε. Πάλι, ο πλάτανος που πήγε. Που λύκασε τον κόψανο. Δεν έχω τιμηθεί όλο το βράδυ. Δεν έχω τιμηθεί όλο το βράδυ. Παρακαλώ. Έλα να ξεραθεί ο αφρός. Γεννάει και βράδυ αύριο. Έλα το. Έλα το. Σε γουρίζουν μαζί. Με το ματζούκι μαζί και με το πατράκι. Καλά. Θα σε πάει και σε ένα υπάρχον τα βράδυ. Εσύ τι θέλει. Πάμε και την τελευταία μου για τον κόρη που νιάτσε. Παράτε μας τη σύμφωνα. Να πας στο πόστο κι εσύ. Να γυρίσεις στο πόστο κι εσύ. Καλά, κάτσε καλά. Πάμε μου το κόμι, το κόμι. Στην ψηφοδέλτια σε μένα, βρε εσείς! Πάρτε το χαπάρι, βρε! Εγγύης είναι ένας, μόνο ένας! Ποιος είναι! Ποιος έκανε, δεν ξέρετε! Πλαστήρας, κύριε! Τι παπάγος στην πλαστήρα σου! Τι παπάγος στην πλαστήρα σου! Χωρίς τον Μαρκεζίνιο, παπάγος! Χωρίς τον Μαρκεζίνιο! Εσύ θα το φάτε στη μάπα τον Μαρκεζίνιο και αν μου το θυμάσαι! Και ο Μαρκεζίνιο, βρε κορόιδα, ξυπνάτε ρε χαϊβάνια! Ξυπνάτε! Καταρχήν, εγώ δεν βρίζω! Εγώ παπάγος! Εγώ δεν βρίζω! Ε, το πάει να πω! Thank you.
Γιορτή του Βάκχου, του Πανός, της Κλειτοριδούχου ή της Προκτέας Αφροδίτης. Μήλο δεν θα έπεφτε. Όλες μες στο χορό και στο τραγούδι. Ενώ τώρα... Άννα, ευτυχώς που βλέπω τη σγουρομάλα τη γειτόνισσα. Στην Καβλονίκη. Καλονίκη είπαμε, Καλονίκη. Τέλος πάντων, καλημέρα Λυσιστράτη. Και γιατί παρακαλώ αυτά τα μούτρα, μη μου ζαρώνεις τα φρυδάκια σου και δεν σου πάει. Τι να σου πω, βρε φιλενάδα, έτσι πολύ πικρά είμαμε για μας. Για τις γυναίκες όλες δηλαδή, που οι άντρες μας συκοφαντούνε πως τάχα είμαστε, λέει, πανούλοι. Σαν πως τι είμαστε, καλή μου Ματωδία. Να κοίτα τώρα, τις προσκάλεσα να συσκεφτούμε για ένα πολύ σπουδαίο ζήτημα. Ούτε φωνή, ούτε ακρόαση. Τον έχουν πάρει, φαίνεται. Έλα. Θέλω να πω, κοιμούνται του καλού καιρού. Θα έρθουνε, θα έρθουν, δεν μπορεί. Γυναίκες είναι. Εύκολο θα έχεις να ξεστρατήσω. Μέχρι να σκύψει μια έτσι γλυκά πάνω από τον αντρούλη. Η άλλη να σκύψει κάτω του. Η τρίτη να ξυπνήσει καναδούλο. Η τέταρτη να ξεσκατήσει το παιδί, να το λούσει, να το τέσει την απαντώ. Κι υπάρχουν θέματα πολύ σημαντικότερα. Σημαντικότερα σαν πια. Και είναι τόσο σπουδαία ώστε να μαζευτούμε όλες εδώ. Σπουδαία σου λέω και μεγάλα. Έλα. Πολύ μεγάλα. Και χοντρούλια μήπως. Και χοντρούλια. Άκου κύριε να δεις και εμείς καθυστερούμε. Μωρέ, ήταν εκείνα που φαντάζεσαι. Θα τρέχαν πρώτες και καλύτερες. Άλλο έχω εγώ στο νου μου που με τριβελίζει. Νύχτες ολόκληρες το σκέφτομαι και ξαγρυπνάω. Αν καημένη σκέψου ψάξει, ψάξει σκέψου από χοντρούλικο θα το έχεις κάνει πια μια τόση δαντριχούλα. Μάλιστα. Μάλιστα τριχούλα, από την οποία όμως κρέμεται η σωτηρία όλης της Ελλάδας. Και η τριχούλα αυτή ανήκει σε μας, τις γυναίκες. Τριχούλα σε μας. Μα σαν πολύ λεπτή δεν είναι, βρε παιδάκι μου, ώστε να κρέμεται από αυτήν όλη. Άκουσε που σου λέω, η σωτηρία της πόλης από μας εξαρτάται. Και όχι μόνο της δικής μας πόλης, αλλά και της Πελοποννήσου ολόκληρης. Μωρέ, δεν πάνε πνιγή και Πελοποννήσου. Και της Βιωτίας, αν θες να ξέρεις. Α, όχι, η Βιωτία να εξαιρεθεί. Αχ, Βιωτία μου, εσύ με τα μακρουλά σου τα χέρια. Για την Αθήνα δεν θέλω να μιλήσω. Καταλαβαίνεις και μόνη σου τους κινδύνους. Αν πάντως συμφωνήσουν και έρθουν στο πλευρό μας Πελοποννήσιες και Βιωτές, τότε ναι, όλες μαζί θα την ασώσουμε την Ελλάδα. Ωραία, τι να σου κάνουν και οι γυναίκες. Όλη μερή στο λούσα και στο βάψιμο. Άλλο δεν κάνουν παρά να ξένουν το μαλλί και να τρεχολογάνε πίσω από τα ραχναήφαντα τα μοντελάκια και τις γόβες. Αυτά ακριβώς που λες. Αυτά μονάχα θα μας σώσουν, Καλονίκη. Βαφές και πατσουλιά, δαντελωτά και γόβες. Αλλά και με τι τρόπο. Με τρόπο που από εδώ και μπρος, αν είναι οι άντρες, κάτι να σηκώνουν, ε. Αυτό δεν θα το δώρει! Α, έτσι, ε! Φέρε ταντέλες και βαφές αμέσως τώρα! Κι αν είναι κάτι να κρατούν, αυτό δεν θα είναι ασπίδα! Πού το ρηχτάς, ιδρού! Ούτε και ξύφος! Ζητούνται βάβες επιγόντως! Λοιπόν, ψήλα τ' άκουνε! Δεν έχω δίκιο! Δεν έπρεπε όλες τώρα να έχουν τσάκιστη και να έχουν έρθει! Ακουλεύθερα, ορνήθω
ακροταστές, Αθηναίες γλώσσες οι κυρίες, της υπομονής, ως και σε αυτό έχουνε βλέπεις καθυστέρηση. Αλλά εδώ που τα λέμε, ούτε και από τα Μεσόγεια ή από τη Σαλαμίνα φάνηκε καμιά. Αυτές θα κάνουν την πρωινή τους υπασία, γι' αυτό καθυστερούν. Ορθοκαβάλες της Αυγής. Πού να βρει που μας εγκάλεσε. Πού τι να θέλει. Από πού να έρχονται όλες αυτές, βρε φιλενάδα. Απ' τους Όρνηθες. Ή λες από τη Δάφνη. Από τη Δάφνη τη μυριστική με τέτοια μπόχα. Αγγίσαμε λιγάκι, ε. Συστράτη, τι έγινε, καλέ μου, κάθηκες! Δεν λες πως ξέρω στάλιασα να περιμένω. Τι θα έκανα τόσο να ροκολλήσω εσάς, σας περίμενα μια ώρα. Καλέ, το κιλοτάκι μου έψαχνε, μη είστε στο μέτρο σκοτάκι και καθομήρα. Γι' αυτό, αν όμως βιάζεσαι τόσο πολύ, ότι είναι, πες το αμέσως. Άσε, να περιμένουμε λιγάκι και τις άλλες από τη Σπάρτη. Κι απ' τη Θήβα. Σωστά, μόνο που να από τη βλέπω κατέπλεψε και λαμπητό. Καλώς τη λαμπητό. Την ανάφτρα. Καλώς τη σπορτιάτισα με τις ιδανικές αναλογίες. Για δες γραμμές. Κοίτα κορμάρα. Δες εκτόπισμα, εσύ παιδί μου. Ως και τα βραδισμένο ταύρα φινισέκο. Ο νέμα τους δυο σκούρους. Είναι αληθές ότι σφρυγώ υπερβαλλόντος. Καθώς τον ασκούμε αναλυπώς. Γνωρίζεις δε ότι δια των αλμάτων μου επτέρνε υψούνται μέχρι σ' αυτού τούτου του προκτού. Κι από βυζάκια βλέπω βαρέων βαρό. Προς τι παλάσεις με ξέλαβες διασφάγιον. Μη μου αυτού. Και η μικρή από εδώ. Πρέσβυρα εκβιωτίας και ακόλουθός μου. Α, δεν λέω. Έχει και ιδιωτία τα προϊόντα της. Και η άλλη μικρή, από εκεί. Παρθένος. Λίαν Παρθένος, εκ Κορίνθου. Παρθένα, ναι. Από μπρος. Όσο για πίσω, μάλλον σαν οπισθόβουλη και πισοκολλητή. Εν αυτή περιπτώσει, βία η προσκαλέσα σαν τόσας γυναίκας. Εξ όσων βλέπω συνεκεντρώθη ήδη αληθή στόλος. Λοιπόν, εγώ σας φώναξα. Εγώ. Αλλά προς τι όλοι συστράτη, υπέ των λόγων. Αλήθεια, Λυσιστράτη, πες μας επιτέλους και μας έσκασες. Πριν σας το πω, θα σας ρωτήσω κάτι. Ρώτα ό,τι θες. Ξέρω πως οι άντρες και πατεράδες των παιδιών σας λείπουν στον πόλεμο όλοι. Όλοι ανεξαιρέτως. Τους πεθυμίσατε. Μιλήστε. Ναι ή όχι. Πέντε μήνες. Έκλεισε τους 7 ο δικός μου εκεί στην πύλο. Ο δε δικός μου, εάν και εφόσον λάβει άδεια εκ του στρατώνος, με εκπορθεί με ένα λαφεύ στιγμιαίος. Ευθύς, δε απέρχεται. Άσο για τους αναπληρωματικούς δε συζητάω. Άνδρας ούτε για σπέρμα πια. Αφήνω ότι μετά την προδοσία των μιλησίων πάνε και εκείνα τα ψολοϋποκατάστατα. Που φτάνανε από εκεί. Να, κάτι μαντζαβλάρια από πετσί για ορανάι. Τα θυμάστε δα. Γι' αυτό λοιπόν τι λέτε. Αν τώρα εγώ σας πω έναν κόλπο να σταματήσει ο πόλεμος. Βοηθάτε! Όπον βοηθάμε! Εγώ πουλάω και το βρακί μου ακόμα και ό,τι πιάσω τα βάζω ρεβενέ για να τα πιούμε! Λοιπόν, γυναίκες μου το σχέδιο. Θα κάνουμε αποχή. Τι είδους αποχή, από τι? Άσε από τι. Αποχή! Θα κάνετε. Τι να κάνουμε, θα κάνουμε. Πάει, τελείωσε. Αποχή ή θάνατο. Ωραία, λοιπόν. Πέος
ακούτε να σας πω, θα κάνετε αποχή, ναι ή όχι. Λυσιστράτη μου, ένα και ένα κάνουν δυο. Δεν ξέρω τι θα γίνει με τον πόλεμο, πάντως εγώ θα τον παίρνω. Έχουνε δίκιο οι τραγωδίες που μας τα σέρνουνε. Μόνο για το κοκό και για την πλήση είμαστε άξιες. Αλλά έχω εγώ τη λαμβητά μου. Έλα μητώ. Άμα έχω εσένα στο πνευρό μου. Πάει, τους φάγαμε. Τι λέγεις Λυσιστράτη, ανεφόρχεων πλέον. Και διαβίου ανεφπαίους. Αλίμονον αβίωτος τι ούτως βίων. Λυμόνος, πληνόμος. Συμφωνώ. Προέχει ειρήνευση. Να, γυναικάρα με τα όλα της. Και αν δηλαδή που ούτε συζήτηση, αλλά αν το σφραγίζετε. Λέω αν. Θα υπήρχε λες ελπίδα. Μεγάλη σαν το πράμα του. Ακούστε. Σπίτι όλη μέρα. Βαμμένες πάντοτε της ώρας. Ολόγυμνες κάτω από τα διαφανή μας και τα ράχνοϊφαντά, με το γεννάκι μας και αυτό πάντοτε κόντρα ξυρισμένο. Θα σιώμαστε και θα λυγιόμαστε, ως που τι ανάψω, θα κορώσω, τσούμπανο θα τους γίνει. Και τότε θα σφίξουμε τα μπούτια και θα πούμε ή κάνετε ειρήνη ή το πουλί δε χύνει. Εντάξει, όμως αν δεν τους νιάξει και μας παρατήσουν σήξη, λες. Παλιά μας τεχνικό σκηνο, βρε κορίτσια. Ας είναι καλά τα πέτσινα. Για μένα πάντως το πετσί το γνήσιο έχει άλλη χάρη. Να κρατηθείτε από τα πόμολα της πόρτας. Κι αν μας αρχίσουνε στις γρήγορες. Τότε ανοίξτε πια τα μπούτια. Αλλά στραβά κι ανάρεχτα. Και βασανίστε τους όσο μπορείτε μέχρι να ξεκαβλώσουν. Κακά τα ψέματα. Αν δεν το θέλει και η γυναίκα, ο άντρας δεν το ευχαριστιέται. Λοιπόν, αν πείτε εσείς οι δυο το ναι, κι εγώ μαζί σας. Καλώς. Άστον δια τους λακεδαιμονίους, σου δεις φόβος, θα τους πείσω μεν. Ποιος όμως εγγυάται δια τη συμπεριφοράν τούτος υπήν αστάτου αθηναϊκού όχλου. Μη σκοτίζεσαι, τζουτζούκα μου. Εμείς θα τα φροντίσουμε όλα. Είδομεν, καθώς ον ύπαρξης ετοιμοπολέμου στόλου και χρημάτων εις την Ακρόπολην, συνιστούν τους φυρείς, τους συμβούλους και μη αμφιβάλλεις. Μην ανησυχείς. Υπάρχει σχέδιο και γι' αυτό. Από σήμερα η Ακρόπολη θα είναι υποκατάληψη. Εν όσο εμείς μιλάμε, κάτι γριές δικές μου έχουν σκαρφαλώσει εκεί πάνω, δήθεν πως θα θυσιάσουν και ήδη έχουνε πιάσει όλα τα πόστα! Έργα ανάλογα των λόγων, εύγονη Συστράτη! Λοιπόν, τι λες και εσύ, βρε Λαμπητό, δεν ήρθε η ώρα να δεθούμε και με όρκο! Αναμφιβόλως, άρα λέγε εσύ και λέγομεν και εμείς μετά σου! Σωστά! Βούλα! Yeah! Πού είσαι, βρε ξεμυαλισμένη! Βάλ την ασπίδα ανάσκελα και φέρε το σφαχτό! Πώς θα ορκιστούμε,
δηλαδή. Είπαμε. Επάνω στην ασπίδα. Αλλά εσχύλω στους 7 επιθύβας. Καλά παλάβωσες, ωραία ειρήνη θα είναι αυτή στηριγμένη στην ασπίδα. Βούλα, μέσα. Βλαμμένο του τώρα. Τότε σε τι. Να σφάξουμε πουλάρι. Ένα πουλαράκι λευκό. Ορίστε μου το θέλει και λευκό. Πού να βρούμε τώρα και λευκό και πουλαράκι. Τότε λέγε εσύ πώς να ορκιστούμε. Εγώ να σας πω. Θα βάλουμε ανάσκελα μια μαύρη κούπα και αντί για αρνή θα σφάξουμε μια στάμνα. Μέσα στη στάμνα θα έχουμε βάλει κρασάκι από τη θάση και θα ορκιστούμε πως δεν θα τον αρρώσουμε ποτέ. Όρκος όχι για να τον είπεις, αλλά για να τον πεις. Εντάξει, σύμφωνοι. Βούλα! Φέρε σταμνή και κούπα. Σταμνή, μωρή σκύθα, όχι κάδο. Αυτό και να το δεις μονάχα πάει σούρωσες για τα καλά. Βούλα! Η στάμνα κάτω. Καλονίκη, βάστα το σφαχτό. Κι εσείς... Θεά Πίθο και Άγιο Κρασοπότηρο, δεχτείτε, ω, δεχτείτε τη θυσία μας αυτή, με ευμένεια. Για κοίτα ρεύση, κοίτα σαν αιματάκινο, δεν μοιάζει. Και πηδηχτούλικο, και πηδηχτούλικο. Προσωπικώς και δια τι να το αποκρύψω άλλωστε, μεθύσκομαι και διαμόνης της οσμής. Πρώτη εγώ να ορκιστώ γυναίκες γιατί είχα και την ιδέα. Αυτά να τα πείσεις με κλήρωση θα γίνει. Θα μπεις και εσύ στην κλητορίδα, δεν γλιτώνει. Απλώστε όλες το χέρι σας. Πιάσε την κούπα, λαμπιτό. Θα λέτε ό,τι λέω. Και ύστερα θα πιούμε να το επικυρώσουμε, λοιπόν. Κανείς, ούτε άντρας μου, ούτε εραστής. Εγώ. Κανείς. Ούτε άντρας μου, ούτε εραστής. Δεν θα επιτρέψω να μου τον εβάλει. Δεν θα επιτρέψω να μου τον εβγάλει. Τι λέω, βρελίζει στράτη, πάλι πήγαν τα γονατάκια μου. Άψολο βίο θα περνώ μέσα στο σπίτι. Άψογο, άψολο βίο θα περνώ μέσα στο σπίτι. Θα είμαι πάντα βαμμένη. Και ντυμένη διαφανώς. Να με πάντα βαμμένη και ντυμένη διαφανώς. Ώστε να μην του πέφτει ούτε λεπτό. Ώστε να μην του πέφτει ούτε λεπτό. Ποτέ στον άντρα μου δεν θα σταθώ με τη δική μου θέληση. Ποτέ στον άντρα μου δεν θα αντισταθώ με τη δική μου θέληση. Κι αν πάλι θελήσει να με διάσει. Κι αν πάλι θελήσει να με διάσει. Με κέφι να του κάτσω, αποκλείεται. Με κέφι να του κάτσω, αποκλείεται. Οι δυο πατούσες μου να βλέπουν στο ταβάνι, τέρμα. Οι δυο πατούσες μου να βλέπουν στο ταβάνι, τέρμα. Στα τέσσερα και τουρλωμένη να σταθώ, δεν θα με ξαναδεί. Στα τέσσερα και τουρλωμένη να σταθώ, δεν θα με ξαναδεί. Κρασί μου πρέπει, μόνο αν όλα αυτά τηρήσω. Κρασί μου πρέπει, μόνο αν όλα αυτά τηρήσω. Κι αν τον πατήσω ετούτο εδώ τον όρκο, νερό να γίνει αμέσως το κρασί μου. Για να το πατήσω ετούτο εδώ τον όρκο, νερό να γίνει αμέσως το κρασί μου. Ορκίζεστε όλες. Να το Θεό το Θεία. Ας πιω εγώ πρώτη. Τη γυλιά μου. Κυρά μου, φτάνει, έχουμε και εμείς σειρά. Καλό γυναίκες, ήκουσα θόρυβο δυναμή υποχλαγωγίαν. Περιτήτως πρόκειται. Να σας βάλετε.
άλλες εδώ πίσω. Για ασφάλεια θα μείνετε μαζί μας. Και εμείς, κορίτσια, ετοιμαστείτε να μπαρώσουμε τις πύλες της Ακρόπολης. Καλά, τους άντρες δεν τους σκέφτεσαι. Θα μας επιτεθούν στα σίγουρα, να ξέρεις. Μωρέ, δεν δίνω δεκαράκι για φωτιές και για φοβέρες. Ή θα δεχτούν τους όρους μας. Οι πύλες δεν ανοίγουν. Μα την Αφροδίτη, καλά τα λες, βρε Λυσιστράτη. Τι μας νομίσανε για τίποτα ξεφτύλες και κλανιάρες. Άρα! Sin agro.
ρόλος να ανεβάσεις σαν γαϊδούρι που έχει δέσει το φωνείο απ' τη μέση. Σου σβή, σου καντούς. Όπως καντούν στη φου-φου. Έλα κάνε φου και φου, όπως κάνουν στη φου-φου. Έλα κάνε φου και φου, όπως κάνουν στη φου-φου. Woo!
πως εμείς τα είχαμε υπολογίσει. Εδώ ήρθε θηλυκός στρατός της μέσα να βοηθήσει. Α, φοβηθήκατε. Ή και μας είδατε σωρό. Θα ακολουθήσουν άπειρες παιδί και τα χωρά. Φεδρία, ως πότε να φθαδιάζουνε θα τις αφήσουμε. Πρέπει με ξύλα ευθύς τη ράχη τους να την τζακίσουμε. Μη και τολμήσεις πάνω μου το χέρι να σηκώσεις. Άφησα κάτω τα σταμί. Πικρά θα με τελειώσεις. Άμα σου ρίξω τρεις γροθιές εκεί προς το σαγόνι, να δεις πως μου βουβαίνεσαι και η γλώσσα κοκαλώνει. Ροδίπη, για σήκωσε ψηλά το νερό που κουβαλάσα. Τόσο νερό θεομίσητη, τι θες και το χαλάς. Κι εσύ τι θες τόσες φωτιάς. Όχι, για τις γριές ετοίμασα καφέ. Τι χειροτονία! Γιατί το έχω το νεράκι! Μη και θα σβήσεις τη φωτιά λιγάκι! Πάμε! Και ο κόσμος όλος θα το δει! Μέσα σε κάψω με τα δει! Τα λόγια δικαστή δεν θα σε βάλω! Πυρ! Πυρ στα μαλλιά της! Δεν αντέχω άλλο! Ανίκουστο! Τερατώδες! Η ασυδοσία τους πια ξεπέρασε κάθε όριο. Των γυναικών εννοώ! Οριάζουν και βαθιέμονται και μου θρυνούν μαθές κατά τα νέα έθιμα πάνω στις στέγες για τον Άδωνη. Για τον Άδωνη! Δεν ξέρω τι κατάληξη μας περιμένει με όλα τούτα. Πού βαίνομεν! Πού βαίνομεν! Πού να βαίνομεν! Εγώ θα σου πω πού βαίνομεν αφού πρώτα μάθεις και τα υπόλοιπα. Ξέρεις τι λυσασμένες είναι αυτές. Μας λούσαν στην αρχή με ένα σωρό βρισχές. Μετά μας λούσαν με νερά. Και τώρα να τεινάζουμε τα ρούχα μας για να στεγνώσουν σαν κατουρημένοι. Τότε λοιπόν κύριοι, μα το Θεό των νερών το Μέγα Ποσειδώνα, είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Τις πονηριές μαζί τους δεν τις κάνουμε. Τον τρυφυλό το βίο εμείς να τις προτρέπουμε. Ανέμους παίρνουμε, φίελες θα θερήσουμε. Πάει επί παραδείγματι κάποιος από όλους μας το μάστορα και λέει. Βρε μάστορα, εσύ δεν έβαλες ένα καρφάκι στην τρύπα του κολλιέ που φόραγε η γυναίκα μου. Λοιπόν δεν το σφίξες καλά και χθες απάνω στο χωρονά της λασκάρισε και βγήκε το καρφί από την τρύπα. Εκεί προς το βραδάκι με το σχόλασμα, εκεί τα πετάξω στο σπίτι μια στιγμή και βάλτιστο με προσοχή και να μην βγαίνει. Ακούς! Άντε εγώ τώρα πάω για δουλειά στη Σαλαμίνα στα Παλούτα. Άλλος πάλι! Πάει στο νεαρό τσαγκάρι με τα νεαρά χοντρά προσόντα και του λέει. Τσαγκάρι, τσαγκαράκο μου, εκείνη η αγγράφα που βαρε στο πεδιλό της, τη σφίγγει τη γυναίκα μου και τη πονάει το δαχτυλάκι. Α, δε βαριέσαι προς το μεσημέρι, παίρνω από το σπίτι και τέντωσέ τη στην λιγάκι. Την αγγράφα να φαρδίγει. Μ' αυτά και μ' αυτά. Εξουσιοδοτημένος εγώ τώρα από την Βουλή Διαψήφου, βρήκαμε ξυλία για κουπιά. Όμως τα χρήματα που μας χρειάζονται είναι κλεισμένα μέσα στο ναό. Και οι πύλες του ναού αμπαρωμένες. Και αμπαρωμένες από ποιες? Από τις γυναίκες. Αλλά δεν έχει, δεν θα μείνει έτσι αυτό. Λωστό! Φέρτε το λωστό και γρήγορα! Ρε Βλάξ, τι με θωρείς ακίνητος. Πού τρέχει ο λογισμός σου? Άντε! Τοποθετήστε το λωστό και σπρώχτε. Λοιπόν, παιδιά, πάμε, βοηθάω κι εγώ. Όχι από εδώ, βρε! Από εκεί, από εκεί, βρε! Από εκεί, βρε! Πάμε, παιδιά!
Αφήσαν άφια στους καστέγνωτους! Έτσι, για να κρατάς τα χέρια σου κοντά!
Ως μπλέξαμε έτσι, δεν θα ανέχτουμε βέβαια την κατάσταση. Θα πρέπει να εξετάσουμε το ζήτημα. Μεθοδικά! Μεθοδικά! Να δούμε πού το βρήκαν το κουράγιο και πώς τα καταφέραν να πατήσουν το μεγάλο καιρό και αρχαίο βράχο των απάτητων. Ανακρίσεις επί ανακρίσεων και έρευνες επί έρευνών. Παγίδε ψέτες και τα μάτια σου 14. Το θέμα είναι τούτο. Είναι ντροπή να μην το διαλευκάνουμε. Στα νύχια βρε γυναίκες, με τρώει περιέργεια. Για ποιο σκοπό έχετε αποκλείσει την Ακρόπολη? Όλο της πόλης το χρυσάφι εκεί δεν βρίσκεται. Αφού είναι τώρα πια στα χέρια μας, πόλεμο δεν θα ξανακάνετε για δάφνο. Δηλαδή εσύ θες να μας πεις πως πολεμάμε για το χρήμα? Μονάχα για το χρήμα, αν θες να ξέρεις. Τώρα όμως, φίλε, σφίξανε τα πράγματα. Δεν έχει μία... Τι δηλαδή, τι σκέφτεσαι να κάνεις? Θέλει και ερώτημα. Αυτοδιαχείριση. Διαχείριση. Ενός τέλος πάντων τέτοιου κεφαλαίου. Τι το παράξενο, στα σπίτια ποιος την έχει? Έτερον! Εκάτερον! Εμπρός! Εκάτερον! Τα ποσά αυτά είναι προορισμένα ούτως υπήν για πολεμικές ανάγκες. Ανάγκη ο πόλεμος. Καλό και τούτο. Ε τότε πες μας εσύ ποιος θα μας σώσει. Εμείς! Εσείς! Θα μας σώσετε εσείς! Ό,τι και να κάνετε! Α, με το ζόρι σωτήρια δηλαδή! Γιατί φοβάσαι, αφού πρέπει! Πρέπει, δεν πρέπει, δεν το δικαιούσα! Θα σε σώσω! Το καταλαβαίνεις? Κι άμα δεν θέλω! Τότε είναι που θα σε σώσω! Οπωσδήποτε. Δεν μου λες, παρακαλώ, από πότε ημέρινα περί πολέμου και ειρήνης? Θα σου το πω σε λίγο. Σε πολύ λίγο, γιατί δεν κρατιέμαι. Τώρα τα ξέρα σου λέω εγώ. Δεν γίνεται, θυμώσαν τα ξέρα μου και με θέλουνε. Τότε θα κλάψεις και θα πλαντάξεις, κακομύρι! Σκάσε βρε γριά τσιρίδα μες τα αυτή μου. Άντε κι εσύ επιτέλους. Εξηγήσου. Αυτό θα κάνω, λοιπόν. Τα χρόνια τα παλιότερα εμείς τους πολέμους σας και τα διάφορά σας τα ανεχόμασταν χωρίς πολλές κουβέντες. Βλέπεις, μας είχατε μάθει να μην ανακατευόμαστε και να μην βγάζουμε μιλιά. Όλοι οι μερί στο σπίτι βέβαια κάτι υποπτευόμασταν από τις σοφίες που ανταλλάσσατε για σοβαρότατα ζητήματα και σπάραζε η καρδιά μας. Μα τι να κάνουμε, χαζογελώντας σας ρωτούσαμε. Τι έγινε σήμερα στην εκκλησία του Δήμου, τι κουβεντιάσατε, πώς πάει η συζήτηση για την ειρήνη? Και σένα τη σε κόφτη, μου απαντούσε ο άντρας μου, εσύ δε σκάς καλύτερα. Κι εγώ έσκαγα. Εγώ δεν έσκαγα. Μάλιστα εσύ τις έτρωγες. Πάντως εγώ δεν έβγαζα άχνα. Κοντά σε λίγο μάθαινα τις ανόητες αποφάσεις και τολμούσα να του πω «Μπράβο, ξυπνάδα!» Με κοίταζε λοξά κι όλο «Γνέθε τη ρόκα και στα αυτά να μη στις βρέξω», μου λέγε. Αυτό ξαναπέστο. Με κοίταζε λοξά κι όλο «Γνέθε τη ρόκα και στα αυτά να μη στις βρέξω», μου λέγε. Ό,τι αφορά τον πόλεμο είναι τον Ανδρόβουλες. Ως άποψη σωστή! Τέτοια μυαλά που κουβαλάς κι εσύ. Δηλαδή, κάνετε ό,τι κάνετε και δεν σηκώνεται και συμβουλή. Πάντως στους δρόμους άκουγε συνέχεια κάτι. Καλά, ούτε ένας άντρας δεν υπάρχει πια σε αυτή τη χώρα. Και απάντηση, ούτε ένας ματωδία. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς αποφασίσαμε να συγκαλέσουμε συνέλευση με θέμα τη σωτηρία της Ελλάδας. Ο κόμπος είχε φτάσει πια στο χτένι και είπαμε ότι αν και εσείς με τη σειρά σας μας ακούσετε, η σωτηρία σας είναι σίγουρη! Σίγουρη η σωτηρία μας! Από σά! Ακούστε, θεοί! Ακούστε, πρόσβαλοι! Καλή σώπα! Εσύ σώπα, μωρή τσεμπερωμένη! Θα μου πεις εμένα! Μου πήγαινε να τη σκύψω! Ευχαριστώ, λοιπόν,
πως ενοχλήθηκες από το τσεμπέρι. Για φορά το καλακάκι. Κούλο στο στοματάκι σου. Φόρ και το πανεράκι σου. Και ξανά το μαλάκι σου με αυτήν εδώ τη ρόγκα στο μεταξύ. Μάσα και τα κουκιά σου φτύνε. Να περνάει η ώρα σου φτύνε. Κι όσο πια για τον πόλεμο είναι από εδώ και μπρος. Δουλειά των γυναικών τσαρμόνα. Γυναίκες μου. Τις τάμνες τώρα αφήστε, τη φίλη Λυσιστράτη όλες βοηθήστε, καθώς ακούραστος χορός είναι να αργήσει και αγώνατο ποτέ να μη λυγήσει. Χάρη, φύση και πνεύμα, αυτά τα τρία, μαζί και η φρόνησιμα και η φιλοπατρία, δικά μας, από τον μανάδων μας τα στήθη. Εμπρός, να υποστηρίξουμε τα ήθη. Εμπρός, και η οργία είναι για μας ο Θούριος. Τώρα που ο άνεμος κι αυτός μας είναι ούριος! Έρωτα, γλυκό αίματε και Κύπριδα Αφροδίτη, κάνε να πάψει ο πόλεμος, έμεινα ανοίγει η μύχη. Έρωτα, και πόθο μες στα σκέλια κι αλλάζοντας σε ρόπαλα τα μαλακά τα γέλια. Φύσηξα γέρα στα βυζιά και πόθο μες στα σκέλια. Φύσηξα γέρα στα βυζιά και πόθο μες στα σκέλια. Και γύριζε σε ρόπαλα τα μαλακά τα γέλια. Πανέτοιμα για μάχες, τις Ελληνίδες θα τις λένε μια μέρα. Λύση μάχες! Τις Ελληνίδες θα τις λένε μια μέρα. Λύση μάχες, μια μέρα, μια μέρα, μια μέρα. Λύση μάχες! Αχ, που λύση μάχες! Και δηλαδή σαν τι σκοπεύετε να κάνετε? Πρώτον και κύριον, μέχρι τώρα βολτάρατε οπλισμένοι μες στην αγορά και μάλιστα με ύφος αγριεμένο, ξεχάστε. Μα τη Θεά Αφροδίτη, γεια στο στόμα σου. Κάποιοι από σας πάλι ένοπλοι βέβαια τριγυρνούσατε σαν φρονιασμένοι ανάμεσα στις σύτρες και στα ζαρζαβατικά. Όπως ταιριάζει σε γνήσιους λεβέντες. Σε γνήσιους λεβεντομαλάκια. Ωραίο θέαμα. Ζωγραφιστές γοργόνες πάνω στις ασπίδες. Αλλά συγχρόνως και το φρέσκο μαριδάκι μες στο δίχτυ. Θέλεις να σου πω κι εγώ κάτι που είδα? Τι? Είδα αρχηγό με χέτι πάνω στ' άλογο να αγοράζει από γριά φακές για να τις βάζει ξέρεις πού. Μέσα στο κράνος του! Ο εκείνος ήταν από τη Θράκη που κούλεγε σε μια άλλη γριά σπίδα και κοντάρι σαν τη Ρέας που λέγε Σίκα η δύστυχη και αυτός την εφοβέριζε για να της τα σουφρώνει! Καλά και πώς εσείς θα επιβάλλετε ειρήνη και θα λύσετε και τις διαφορές χρόνων και χρόνων ανάμεσα στις πόλεις! Ευκολότατα! Ε πώς ευκολότατα! Απόδειξε! Έχεις ποτέ σου δει κλωστές, κουβάρι μπερδεμένες. Εμείς λοιπόν τις πιάνουμε με τα δράχτη, τις τρίβουμε μια έτσι, που είσαι, και μια αλλιώς, και σιγά σιγά, από εδώ, τις ισιώνουμε. Με αυτόν ακριβώς τον τρόπο, αν μας αφήσετε βέβαια, θα ξεμπερδέψουμε και με τον πόλεμο.
στέλνοντας πρέσβη σε όλες τις πλευρές. Σταλιά μυαλό δεν έχετε αν νομίζετε πως θέματα τόσο σοβαρά λύνονται με κλωστές, με μαλλιά και με αδράχτια. Σταλιά μυαλό αν είχατε, θα λύνατε τα θέματα σας σαν εμάς. Ρίστε τώρα, ακούμε για μαλλιά κουβάρκα από γυναίκες που δεν έχουν ιδέα τι θα πει πόλεμος. Ξέρουμε όμως τι θα πει διπλό φορτίο. Βρε μαγκούφι, και σας γεννάμε τα παιδιά και σας τα δίνουμε για να τα κάνετε στρατιώτες. Ύστερα όταν έχουμε ησυχάσει πια από όλα αυτά και έρθει ο καιρός και εμείς λιγάκι να χαρούμε οριζοντίως, ξέρει, πάλι μόνες κοιμόμαστε για χάρη του πολέμου. Κι ας μας αφήσω εμάς, αν τα κορίτσια μας. Αν τα κορίτσια μας που σκάσε παιδί μου, που αφήνητα μαραίνονται μέσα στα σπίτια. Και τι να γίνει, κι εσείς γερνάτε όπως γερνάνε και οι άντρες. Σκάσε. Δεν είναι το ίδιο και είναι κρίμα να το λες. Η γυναίκα λίγος ο καιρός της. Κι αν περάσει, μένει στο ράφι. Και κοιτάει τα αστέρια. Ενώ ο άντρας κι ας προμάνεις να γυρίσει, βρίσκει κορίτσι νέο και το παντρεύεται. Αυτό που λες συμβαίνει στους ασπρομάνιδες, μονάχα τους κανικού. Καλά, εσύ τότε, για να έχουμε και καλό ρώτημα. Τι κάθεσαι και δεν πεθαίνεις. Οι τάφοι δεν μας λείπουν, δόξα τους θεούς. Τι στο καλό, ένα φερετράκι θα το οικονομήσεις. Όσο για κόλυβα εγώ και μελωμένα. Ιδού και ένα στεφάνι για το κεφαλάκι σου. Και καρδελί, τεγνά. Και δεύτερο στεφάνι. Ως, τι σου λείπει. Να η βάρκα, να κι ο χάροντας, μη τους καθυστερείς. Αμέσως επιβιβασμός. Ορίστε συμπεριφορά! Αλλά θα δείτε! Τρέχω τώρα έτσι όπως είμαι στους άλλους πρόβουλους να δούνε πώς με καταλύσατε! Όποιος αισθάνεται και είναι στα αλήθεια ελεύθερος, μην κλείσει μάτι, συμπολίτες. Ξάγρυπνοι όλοι. Εδώ γίνονται πράματα και θάματα και τόσο πια βρωμήσαν που μυρίζομαι μια τυραννία σαν την παλιά του Ιππία. Μήκοι Σπαρτιάτες με συνωμότες τα έχουν συμφωνήσει και ξεσηκώσαν τις θεομίσιτες τούτες γυναίκες παμπώνιρα να μας στερήσουν και λεφτά και το μισθό μας και διαβίου τον κάθε πόρο βίου. Γυναίκες! Γυναίκες τους πολίτες νουθετούν και είναι παράλογο. Τον πόλεμο δεν ξέρουν και απαιτούν να κάνω διάλογο. Θέλουν να νιώσω σιγουριά δίπλα σε λύκο, σε σπαρτιάτη. Μα εγώ στην τυραννίδα δεν ανήκω. Είναι απάτη τα λόγια αυτά. Ποτέ δεν θα υποκύψω. Και το σπαθί μες στις μυρτιάς τους κλάδους θα το κρύψω. Αναχαθεί η μισή τίγρια που εγώ... Καλά κρυμμένο σε ύπουλη γωνιά σαν τον αριστογείτονα. Με άγριο μένος θα τις χώσω σαν γωνιά. Όταν γυρίσεις σπίτι σου θα έχεις αλλάξει μούρι και αγνώριστο στη μάνα σου θα πας. Αλλά και εμείς βρε φιλενάδες αγνώριστες για λίγο τώρα γίνουμε. Και εδώ μπροστά στους θεατές ας πούμε λόγια γλυκά και ωφέλιμα στην πόλη καθώς ταιριάζει. Αφού και η πόλη μας μέσα στα πλούτη μας ανάθρεψε. Στα 7 μας χρόνια είχαμε την τιμή της Αθηνάς των Πέμπλων να κρατήσουμε στα Παναθήναια. Στα 10 για τις γιορτές αλέσαμε Κρυθάλευρο. Κι ύστερα στη Βραβρώνα για την Άρτεμη με Πέμπλο Κροκοτό ντυθήκαμε αρκουδίνες. Τέλος, κορίτσια πια, κρατήσαμε τα κάνιστρα φορώντας γύρω από το λαιμό τα σίκα της αγάπης. Χρωστώ μια συμβουλή καλή στην πόλη. Αν την αλλάξω την κατάσταση όλη παρότι είμαι γυναίκα, μη θελήσετε τη μοίρα μου γι' αυτό να τη φθονίσετε. Αντί για φόρο εγώ, άντρες γεννάω. Αυτό προσφέρω. Και βαθιά πονάω να βλέπω εσένα
να ρουφάς από τη χώρα το αίμα της σε συντάξεις και σε δώρα. Αρχίδια, μάχη τώρα να ρηχτεί. Ευθύς, βγάλτε τα ρούχα σας και την τραγίλα όλοι ελευθερώστε όπως ταιριάζει σ' άντρες που δεν γουστάρουν τις φασκές. Εμείς μόνο δεν είμαστε που πολεμήσαμε κάτω από την Πάρνηθα σαν νέοι. Ναι. Και πάλι νέοι λοιπόν και φτερωμένοι πάλι εμπρός. Εμπρός να διώξουμε από πάνω μας το βάρος των γυρατιών. Και πλοία μου, θα είμαστε της ναυμαχίας ηλίας. Κι αν οι νέες αρτεμισίες μάθουν και στις υπασίες. Πάει πια και το υπηκό, γιατί κάθε θηλυκό την καβάλα τη λατρεύει. Δεν γλιστρά, δεν ξεπεζεύει. Εμπρός γυναίκες, βγάλτε ό,τι φοράτε για να τους φράξει η γυναικήλα μας τη μητήλα. Όποιος τολμήσει και ζυγώσει, θα έχει να κάνει μαρθοδέσμες τρομερές. Χειρότερες από ποιον έφαγε κουκιά και σκόρδα. Μαζί μου έχω τη Λαμπιτό και την Ισμήνη, την Ευγενική Θηβαία. Τα δικά σας μήνυ δεν τα φοβάμαι. Μα ούτε τα ψηφίσματα. Μέχρι και οι γειτονές σας τα συχάθηκαν τα πείσματα. Αλλά θα έρθουν τα σκέλη σας επό μου. Αν ίσως λόγω κάποιου νόμου τις βλακίες αυτές δεν σταματήσετε. Και τους σωστούς τους νόμους δεν ψηφίσετε. Άλλο εσύ που οδηγείς τις πράξεις όλων μας, γιατί έτσι σκυθροπή απ' τα νάκτορα προβαίνεις. Προβαίνω έτσι σκυθροπή επειδή μυαλά και ενέργειες ανόητων γυναικών με έχουν κάνει έξω φρενών. Γι' αυτό με βλέπετε και το ρίξα στο πέραμο. Μα τι συμβαίνει, τι μου λες! Λέω την αλήθεια. Ναι, αλλά πες την όμως, σε φίλε σου μιλάς. Ντρέπομαι να σου πω. Αλλά και να σοπάσω πάλι. Ντρέπομαι. Λέγε επιτέλους τι κακό μας βρήκε. Μας βρήκε λύσα. Για πουλί. Ωδία! Ωδία! Άστε τα ήσυχα, τα ενδία, αματοδία! Άλλο είναι το θέμα! Αδύνατο να βάλω διόδιο στη δίωδο! Συνέχεια μου γλιστράνε! Τη μια την έπιασα να ανοίγει τρύπα! Στο σπήλαιο του Πανός! Για να ξεφύγει!
Η άλλη αμόλυσε σκηνή να κατεβεί. Μια τρίτη μου δραπέτευσε και η τέταρτη, που πρόλαβα και την τζεμάλιασα, σχεδίαζε να επιβιβαστεί σε σπουργητάκι και να πετάξει λυσσασμένη μέχρι την κουλή στραγγίνη. Ποιο? Τον ταβατζή μας. Τον αρσίλογο. Τι να σου πω. Για ψολουπίδι μα βρίσκουνε πρόφαση και όλο το σκάνε. Ορίστε μία. Εσύ. Για πού το βάλαμε. Τσα. Να, λίγο για το σπίτι. Βλέπεις, άφησα εκεί, μα λίγο από την ήλιο. Και θα μου το φάει ο σκόρος. Σε πίσω κι ας το σκόρο. Α, θα πάω. Και θα έρθω στο φτερό σου, Λέωνα. Μα τις θες, ίσα που θα ξαπλώσω μόνο λίγο. Το μαλλί μου στο κρεβάτι. Ναι, δεν θα το ξαπλώσεις πουθενά, εδώ θα κάτσει. Μα να τα αφήσω να καταστραφεί. Τέτοιο μαλλί μιλίδου. Μάλλον. Αν του μάλατε. Τι ήταν αυτό που πάθα η Βαριόμυρη. Άκουσον, άκουσον. Να πεις εγώ. Για εγώ. Το Λινάρι. Αχτύπητο στο σπίτι. Για να φύγω. Πάει, δεν γλιτώνω. Δεν γλιτώνω. Θα μου ξεραβεί. Συνάρα να φύγω. Αυτή τα άφησα αχτύπητο. Γύρισε πίσω αμέσως. Άκουσες. Μα την εκάτη μια σταλίτσα θα το κοπανίσω. Κι έρχομαι. Καλά είναι κι έτσι. Γιατί άμα αρχίσεις εσύ μια σταλίτσα, μετά θα θέλουν όλες από μια σταλίτσα. Άκουσα και του. Η γιαγιά. Δώσε μου δύναμη να κρατήσω μέχρι να βρω ένα μέρος να γεννήσω. Τι είπες, μωρέ. Γεννάω. Δεν βλέπεις. Γεννάω. Καλά, εσύ χτες βράδυ ήσουν απλάκα. Πότε την πρόλαβες τη σύλληψη. Σήμερα! Σήμερα να σε χαρώ. Άσε να πάω σπίτι που σου λέω. Να ψάξω τη μαμή. Για να ψάξω εγώ. Τι είναι τούτο που προεξέχει. Αγόρι θα είναι το πουλάκι μου. Σαν τέντζερις ακούγεται τα αγόρι σου, μα την Αφροδίτη. Τέντζερις τα αγόρι. Για να δούμε. Να χαθείς. Πού να χαθείς. Πού μου κάνες το κράνος, βρε. Να το δία. Είμαι σε ενδιαφέρουσα. Και τούτο εδώ. Σαν τι σε ενδιαφέρε. Πες μας με πιάνον πόδι μέσα στην Ακρόπολη. Τι θα έκανα. Πού θα γεννούσα. Μέσα στο κράνος της θεάς. Σαν κάθε περιστέρα. Αποφάσεις περιστέρα μου. Εδώ τα πράγματα είναι καθαρά. Μας φλόμωσες το ψέμα, άντε! Στη θέση σου, λοιπόν, να σαραντήσεις μέσα! Δεν γίνεται, σου λέω, δεν γίνεται! Δεν έχω ύπνο! Καλέ, ποιον ύπνο! Μ' αφήνουν την κακομοίρα οι κουκουβάγες να το πάρω, λιγουλάκι! Δεν σταματάτε, λέω εγώ, τα παραμύθια! Ψοφάτε, γιάντρα! Αυτό είναι! Αλλά τι νομίζετε? Οι άντρες δεν σας θέλουν σαν τρελή. Ξέρω καλά. Περνά και εκείνη τις ίδιες μαύρες νύχτες. Όμως καλές μου, κρατηθείτε λίγο ακόμα. Άσμα σαν ιζόσαστε. Άλλωστε το είπε και ο Χρησμός. Αν δεν πατήσουμε τη συμφωνία μας, θα νικήσουμε. Τι σιωπή. Αλλοπόταν πτύξω οι χελιδόνες εις ένα χώρο. Τους έποπας φεύγουσε. Απόσχοντατε φαλήτων. Παύλα κακώνεστε τα διπέρτερα νάρτερα. Φύσιζες οι ψιβρεμέτης. Απλό.
τις φωλιές τους μπουν και τσαλαπετινή τους πια δεν τις πηδούν, θα λήξουν τα δεινά και απάνω κάτω θα έρθουν από το Δία βροντές γεμάτο. Δηλαδή θα είμαστε από υψηλού οι παστοί. Αν όμως τσακωθούν οι χελιδόνες και από το ναό πετάξουνε πια μόνες, πουλί, δεν θα έχει γεννηθεί πιο ζαβολιάρικο από εσάς. Ο γένος ξεκολιάρικο. Είναι σαφές, το λέει παιδί μου, και ο χρησμός. Λοιπόν, μπαίνουμε μέσα και σφραγίζουμε εισόδους. Δεν θα ήταν ντροπή, βρε φίλες. Τέτοιο χρησμό να μην το σεβαστούμε. Oh!
μάλιστα. Ελστίση! Η γλυκιά μας η Αφροδίτη τον έχει πιάσει και καλά στα δίχτυα της. Έλα, Θεά μου! Έλα, Αφροδίτη των Γυφύρων και της Πάφου και της Κύπρου ολόκληρης, έλα! Συνέχισε τα όρθια, τα ορθά σου έργα! Μα ποιος είναι, βρε κορίτσια, πούντος τον βλέπετε καμιά σας! Ενά, δεν τον βλέπεις, που έχει φυτρώσει εκεί, προς το ναό της Χλώης! Είπε, είπε! Τώρα μάλιστα! Κοιτάξτε τον καλά! Τον αναγνωρίζει καμιά! Εγώ καλέ! Ο άντρας μου είναι ο Κυρισσίας! Τότε, αφού είναι ο άντρας σου, Μυρίνη μου, επί το έργο! Ψήστου το ψάρι στα χείλη! Σούβλησε τον, άναψε τον, κάβλωσε τον, ξεκάβλωσε τον, κόρωσε τον. Δώσ' του τα όλα, όλα τα περιφερειακά, εκτός από το κέντρο. Ας τον τσεμένο στον εφτιάξω εγώ, μια χαρά. Εγώ θα μείνω εδώ να σου το συνταυλίσω. Και μόνο συνταυλίσω. Συνταυλίσουμε. Κι άλλες μέσα. Γρήγορα. Αμάν! Αμάν, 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 αμάν! Αμάν, αδερφέ μου, ρε, τι πράγμα είναι τούτο, ρε! Ω! Αμάν, ρε, παιδάκι μου, πώς κάνεις έτσι! Σαν να σε βάλα στον τροχό και σε τεντώνουν, κάνεις! Ποιος είστε, κύριε, και με ποιο δικαίωμα περνάτε στην απαγορευμένη ζώνη? Εγώ! Μαντάμ, εγώ! Άντρας, σαν να λέμε. Εσύ δηλαδή τι λες? Αφού λοιπόν είσαι άντρας, άρων τον ανδρισμό σου και περιπάτη. Και εσύ ποια είσαι που θα πεις εμένα να άρων? Εγώ φρουράς. Και κάνω βάρδια. Τη Μυρίνη, για πες να μας φωνάξουν τη Μυρίνη. Ρε, θα στη φωνάξω τη Μυρίνη. Αλλά εσύ ποιος είσαι? Πέογλου! Ε, Κυνησίας Πέογλου! Αχ, σύζυγος! Ρε, καλός τον αγαπητό! Καλός το διάσημο! Το ονοματάκι σου! Πασίγνωστο, κύριε Πέογλου! Η γυναίκα σου τουλάχιστον δεν το βγάζει στιγμή από το στόμα της. Έλα, μη μου πεις, ε! Μάθη είναι Αφροδίτη. Κι αν γίνει λόγος για άντρες, α, τότε είναι πια που ξεσπαθώνει σαν του Κυνησία μου. Σαν τον Κυνησία μου δεν βάζω εγώ κανένα. Μα γι' αυτό σου λέω, αντεπέστης! Αντεπέστης, ναι! Και τι μου δίνεις? Τι να σου δώσω, κομμαντάμ! Ό,τι έχω και δεν έχω είναι αυτό που βλέπεις. Το θέλεις! Πάρ' το, όλο δικό σου! Α, πα. Καλύτερα να πάω να τη φωνάξω. Αντεμαντάμ, ποιος βιέπ! Αντε! Λάξε το Μυρινάκι, λέω εγώ. Και έχασα το φως μου. Μπαίνω σπίτι και να μου έρχεται κάτι σαν πλάκωμα. Έρημος! Βαρύς! Όπα! Και μόνος! Πάω να βάλω μια μπουκιά στο στόμα. Γκαβλώνω, ε! Είναι ζωή! Εγώ τον αγαπάω, αλλά αυτός ούτε να ακούσει για αγάπες. Να αγαπάς και να μην αγαπιέσαι. Η καημός να τον θέλεις κι αυτός να μη σε θέλει. Δε με γουστάρει, σου λέω, δε με γουστάρει. Τι λόγια να φτάρε, Μυρινάκι. Μη μου το κάνεις αυτό, ρε Μυρινάκι. Ρε, εδώ, ρε. Κατέβα πάνω, ρε.
καταλαβαίνεις που σε φωνάζει ο ευκινησία σου. Αφού δεν με χρειάζεσαι ρε, τι θες, τι με φωνάζεις. Τ' ακούς, λέει δεν τη χρειάζεσαι λέει. Εδώ κι εγώ είμαστε ρε πουλάκι μου. Εγώ πάντως φεύγω. Πού πας μωρή, πού πάνες. Δεν ακούς το παιδί σου ρε που κλαίει και σε ζητάει. Φωνάξ' τη μάνα σου ρε. Μα, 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 μα. Δε σπαράζεις ρε άσπλαγνη. Δεν τον λυπάσαι ρε, 6 μέρες άλλουστο και αβίζακτο. Εγώ το λυπάμαι και το παραλυπάμαι, ο πατέρας του δεν το σκέφτεται. Κατέβασε ο σπλάχνος του ρε όπονη γυναίκα, μάνα σου λέει ο άλλος. Τι να σου κάνω, τι να σου κάνω, ρε. Το φίλτρο βλέπεις, άντε κατεβαίνω. Μην και έχω τίποτα να φοβηθώ. Κοίτα ρε γυναίκα μπούκο, ε. Παιδιά, το πλάσμα ξανάνιωσε. Ωπα, πα, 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 πα. Η αυτή ομόρφη είναι η εγώ. Και με γουστάρει, ε, πως βαλερό. Κοίτα, κοίτα κούνημα και μαριολιά, οχ. Πείτε δεν στο κάνει, να με τελειώσει μότο. Καλό πεζάκι, κακό μπαμπάκι. Έλα μωρό μου να το κάνει μάι μαμά. Αχ, οχ, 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 οχ. Παπαπαπαπαπα. Γιατί ρε άτιμο μου τα κάνεις όλα αυτά. Ακούς τη μια και την άλλη, ρε μάνα, για να περνάμε δύσκολες. Αχ, οι δυο μας. Αχ. Κάτω τα ξερά σου. Άμυρη, το σπιτάκι μας εστίχιωσε, τα πράγματα ρημάξαν. Σιγά μην κάτσω να σκάσω. Σαν να λέμε δηλαδή δεν σε κόφτει που τα πουλερικά στήσαν φωλιά μέσα στα ρούχα σου. Δεν με κόφτει ρε, σκοτίστηκα. Καλά! Ρε εσύ, με τις πεοχρεώσεις σου τι θα γίνει! Προς τη θεά την Αφροδίτη με αυτές τι θα γίνει! Τίποτα δεν θα γίνει! Αν πρώτα δεν σταματήσει ο πόλεμος και δεν κλείσεται η ειρήνη! Θα έρθει κι αυτό ρε Μυρινάκη, με την ώρα του! Όταν θα έρθει κι αυτό με την ώρα του! Θα σου έρθω κι εγώ! Με την ώρα του! Σκάσε! Σκάσε! Τώρα έχω όργο! Τι! Ρε Μυρινάκη! Ρε Μυρινάκη! Ρε Μυρινάκη, δεν πέφτεις λίγο εδώ πλάι μου! Έχουμε χρόνια και σαμάνια! Τίποτα! Ξέχνα το! Έλα! Αλλά δεν γίνεται. Εσύ. Θέλω, αλλά δεν γίνεται, σου λέω. Εσύ. Αφού θέλεις, πες ρε μάνα. Είσαι καλά. Και το παιδί, μπροστά στο παιδί σου. Πάρ' το σπίτι ρε, μάνι, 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 μάνι. Μόσχος. Έλα μου το, έλα μου το, έλα. Εσύ, έφυγε, πέσε. Πού θέλεις, αφέντη μου. Πες μου, πού θέλεις. Θέλω, που θέλω, που θέλω. Στη σπηλιά του Πάνα θέλω. Είσαι καλά. Και να γυρίσω εγώ στην Ακρόπολη μαγαρισμένη. Καλά, ντε. Λούζεσαι δίπλα στη βρύση και καθάρισες. Είσαι καλά. Τι. Και ο Άρκος
Θες τη γυναίκα σου επίορκο. Ρε, ας το πάνω μου. Έλα. Όχι από εδώ. Καλάσνικο. Αέρα. Στάσου μονάχα να φέρω καμία ψάλτα. Μωρέ. Και τι θες την ψάθα. Εδώ καταΐ. Είσαι καλά. Είπαμε δεν είσαι φρόνιμο παιδάκι. Όχι όμως. Να σε ξαπλώσουμε και στο χώμα. Γουστάρι παιδιά φως φανερό. Έλα ξάπλα. Μόνο που ξέχασα την ψάθα. Άντε πάλι με την ψάθα. Μωρέ. Τι θες την ψάθα. Είσαι καλά. Τι. Σε νιδάτο. Μου το θες ψαθάτο. Εσύ. Δώσ' μου ένα φυλάκι μωρέ. Εδώ. Τάχινε ρε παιδάκι μου. Ταχύνω. Να κυψά. Έλα πολέψω, έλα, μέχρι να τα βγάλω. Καλέ! Δεν έχεις μαξιλάρι. Μαξιλάρι. Τι μαξιλάρι. Δεν θέλω εγώ μαξιλάρι. Είσαι καλά. Αρεπέογλου. Ούτε τον Ηρακλή δεν τον σενιάρουν ούτε πώς. Για λίγο να το σηκώσουμε. Α. Λίγο ψηλότερα, λίγο ψηλότερα. Ωραίος. Τώρα είμαι πρώτος. Υπέροχο. Έλα μου τώρα. Κάτσε ρε παιδί μου. Είναι και ο στιθοτέτοιος, θα τον βγάλω πρώτα. Κοίτα μόνο, μη μου τη φέρεις για αυτά που λέγαμε περί πολέμου, ξέρεις. Είσαι καλά. Ρε να με κάψω Δίας. Καλέ. Ζεντάνη. Δεν έφερα ζεντάνη, κακούργο. Δεν θέλουμε σεντόνια, κυρά μου. Άλλα θέλουμε. Όλα θα γίνουνε. Στάσου μια στιγμούλα. Πάει, θα με στείλει η κάρια. Δεν θα αντέξω. Να και το σεντόνι. Για σήκω μια σταλίτσα. Κι άλλο. Όχι, μα το Θεό, το Δία. Είσαι καλά. Όχι, λες εσύ, Αφροδίτη, λέει, λέει. Για κράτα ένα λεπτό το μπουκαλάκι. Το μπουκαλάκι μου. Εδώ βαστάω μπουκάλα. Πες σε κάτω γιατί θα... Πέφτω, δεν βλέπεις. Δεν βλέπει. Δεν βλέπεις. Βγάζω γόβες. Βγάζω και... Όμως λέει και θα ψηφίσεις, Ειρήνη. Να το πάτε. Θα σταματήσετε τον πόλεμο! Λέγε, παιδί μου! Να το κοιτάξουμε να πούμε, μωρέ! Μυρινάκη! Να αγαπάς και να μην αγαπιέσαι! Μυρινάκη! Τι κακό! Ρε, Μυρινάκη! Τι κακό! Μυρινούλα! Τα ψημαδάκι! Ρε, Μυρίνη! Τι πλάσμα είναι τούτο. Με τουμπάνιασε καλά, με τέλειωσε. Και το κόψε λάσπη. Τι κάνουμε τώρα. Ποιο να καλαφατίζουμε τώρα. Ποιος θα τον εντατέψει τώρα αυτό το μπέδαρο. Μεγάλη συμφορά σου, κακομοίρη.
Σε κλαίω που τόσο σε βασάνισαν. Και αληθινά δεν ξέρω πια με τι νεφρά, με ποια ψυχή, ποια μέση και ποια αρχίδια βαριά. Βαρύτατα από τον ύπνο θα ξυπνάς και πώς θα αντέχεις τούτο δω το παλαμάρι ανάμεσα στα πόδια. Γιατί στον άντρα το πρωί ό,τι να πει είναι απαραίτητη μια οπή. Ρε Πρίστηταν, ρε Θακλατάρου, ρε! Σε ρήμαξε δυστυχισμένε αυτή η ξετσίποτη. Γλυκιά, νεζιάρα και σκερτσόζα. Άθλια, ελεηνή και συχαμένη. Α, τη σκρόβα. Δια Θεέ! Δεν έριχνες μια μπόρα να την επάρει και να την εσηκώσει σαν το δεμάτι τάχυρα. Να την κάνει ένα μεγάλο τόπι, να τη στριφογυρίσει σαν τη σβούρα, ώσπου να πέσει πάλι και να σφινωθεί πάνω στον Μπέογλου. Μου γίνε και δεν παθούμε, σαν εμάς τους ναυαγούμε. Που η Αθηναίων γερουσία και που το Πριτανίων. Κομίζω άγγελμα νέων! Ποιος είσαι εσύ! Τι είσαι εσύ! Άνθρωπος υπέος! Ή ανθρωπαίος! Κήρυξε εξπάρτης! Κομίζων προτάσεις ειρηνεύσεως! Κήρυγες και αυτό το δόρυ κάτω από τη μασχάλη τι το θες! Για ποιον δόρυο μιλείς! Εδώ! Τι γυρνάς από την άλλη! Τι τη μαζεύεις τη χλαμίδα! Τι μας κρύβεις! Μπας και σου πλήστηκαν από τον ποδαρόδρομο. Παρεφρόνησε. Αφού βρε φίλε, μάλλον τον έχεις κάποιον ερεθισμό. Πάγε της βλασφημίας. Και το εδώ τι είναι. Ράβδος, σκυτάλη λακωνική. Ναι, καλά σκυτάλη κι αυτή, σε τη δική μου. Μωρέ, μίλα καθαρά, κι εγώ τα ίδια έχω πάθει. Λέγε, τι γίνεται στη Σπάρτη. Εν στήσει! Σπάρτη και σύμμαχοι πάντες εν στήσει! Το ερευνήσατε το ζήτημα! Μπας και φταίει ο Πάνας! Πανάλογοι ο Πάν! Η Λαμπητό ήρξα το πρώτη! Κατόπιν βέτην οικολούθησαν και λοιπέ εν σώματι! Απέσυρον τα σώματα εκ της κυκλοφορίας! Και τώρα πώς τη βγάζετε! Δυσκερός! Λίαν δυσκερός! Ουδε κάνατας ψάψομεν τολμόμεν! Δεν θα επιτρέψουν, είπωνε, αν πρωτίστως δεν υπογράψουμε άπαντε συνθήκη ειρηνεύσεως. Ω, μάλιστα! Μάλιστα τώρα κατάλαβα! Όλες οι γυναίκες έχουν συνωμοτήσει από κοινού. Λοιπόν, πες να μας στείλουν γρήγορα τους πρέσβεις σας να υπογράψουμε να τελειώνουμε. Εγώ πάλι τρέχω στη Βουλή να κάνω πρόταση για κλήρωση και της δικής μας αντιπροσωπείας. Τι θα τους πω, τίποτα απολύτως, θα τους δείξω μόνο. Πώς βλέπω ορθώς, ορθότατα ομιλείς. Απέρχομαι, απέρχομαι. Ούτε η φωτιά, ούτε τα θηρία είναι δυνατότερα από σας. Ω, νέσχυντες γυναίκες, ίδιες ίγρυες. Αφού το ξέρεις, δα, γιατί μας πολεμάς, καλύτερα δεν θα ήταν εσύ φίλος. Το μίσος μου, άσβεστο θα μείνει προς εσάς. Είσαι για γέλια, κακομύρη. Έλα μου εδώ να το χαϊλέψω εγώ και να το φιλήσω. Φτάνει, δεν τα θέλω τα φιλιά σου. Μωρέ, θα σε φιλήσω, εγώ θέλεις, δεν θέλεις. Είστε γαλήθες και χαδιάρες από φύση. Πάει, τελείωσε. Καλά το λέει και το ρητό. Να την αφήσω δεν μπορώ. Να φύγω δεν μ' αφήνει. Άντε λοιπόν, ειρήνη ας κλείσουμε μαζί σας. Κακό από εδώ και μπρος δεν θα σας κάνουμε. Αλλά ούτε κι εσείς εμάς ποτέ. Λοιπόν, τραγούδι. Πολιτές μας καλοί, σας αγαπούμε. Λόγω κακό για σας πρέπει να πούμε.
Αναστασία, κοίτα! Κοίτα! Πρεσβευτέσλα και δαιμόνι! Όλοι εκείνοι που πάει πόρνα! Σπαρτιάτες! Πρώτα, πρώτα, καλώς ήρθατε! Έρε! Πώς πάνε τα πράγματά σας, τα πράγματα! Της φρονίμης ολίγα! Ας μη φλιαρώμεν! Η κατάστασης ομιλία θε αυτής! Ιδού! Ναι, δεν λέω! Μεγάλωσαν τα πράγματα! Αγριέψανε! Σε πιάνει πέρα! Δέος! Τι να είπομεν! Σχόλιον ουδέν! Ειρήνευσης και μόνον ειρήνευσης! Παντής φαίνει! Να, κοιτώ ποιοι φτάσανε! Για κοίτα τους που μοιάζουνε με παλαιστές! Μπροστά πάνε τα ρούχα τους, πίσω πάνε οι κοιλιές τους! Σαν πολύ στιβαρό και πολύ ντούρο μου φαίνεται το νόσημα! Ποιος θα μου πει που είναι η Λυσιστράτη! Κοίτα κατάντια κοντζαμάν άνθρωποι! Ήδη αρρώστια βλέπω! Πρωινή έγερσης με τα σπασμών! Σπασμών! Σπασμών δεν θα πει τίποτα! Κι αν δεν τα συμφωνήσουμε να κλείσουμε ειρήνη, κλείσε μου τον κλεισθένη βίζητα! Για δε βαστάω! Άμα δεν το χάσατε εντελώς, σκεπάστε αυτά τα έμβολα. Θυμάστε πως τα κόψαν τα κεφάλια και τους βαλούς των αγαλμάτων. Μη γίνουν τώρα οι ερμοκοπίδες. Πεοκοπίδες. Μωρέ, σαν να έχει δίκιο. Ορθώς, ορθώς. Να την καλύψω, λες. Ταχαίως, ταχαίως ημάτιον. Σπαρτιάτες. Σπαρτιάτες, γεια σας και εσάς. Είδατε, μωρέ, ρε ζηλίκια που μας βρήκανε. Έσχη τρισμέγιστα. Τη δε καταστασή μας, φεφ, αντελήφθησαν και οι συμπολίτες σας. Καλά, καλά, αφήστε τώρα τα λόγια και πείτε μας για ποιον σκοπό έχετε έρθει. Είμαι θα πρέσβης της ειρήνης. Δόμπρα κουβέντα και πολύ τη χαίρομαι. Για τον ίδιο λόγο έχουμε έρθει κι εμείς εδώ. Όμως μοναχά μπροστά στη Λυσιστράτη γίνεται να υπογράψουμε τέτοια συνθήκη. Έτσι. Φωνάξτε αμέσως. Ναι. Των στρατηγών Λυσίστρατων ευθύς. Μωρέ, άκουσα και βγαίνει χωρίς να την καλέσουμε. Γεια και χαρά σου, Λυσιστράτη μου. Σπουδαία και τρανή μου Λυσιστράτη. Ήρθε λοιπόν η ώρα να γίνεις αυστηρή ή λίγο μαλακότερη. Καλή αλλά και κακιά. Σεμνή, μα και έμπειρη μαζί. Αφού τους πρώτους των Ελλήνων τους εμάγεψες και έτσι εκχωρήσανε σε σένα το δικαίωμα να διαιτητεύεις και να αποφασίζεις για όλες τους τις διαφορές. Σιγά το δύσκολο. Ίσα τώρα είναι ευκαιρία που τους έχουμε όλους άτιμους και αλόρδους. Φτάνει βέβαια να μην το λύσουνε το πρόβλημα συναμετάξει. Λοιπόν, η συμφιλίωση. Να έρθει η συμφιλίωση. Εσύ, πάρε πρώτα τους παρτιάτες και φέρε τους εδώ. Πρόσεξε όμως, θα τους πιάσεις θηλυκά. Θηλυκά και τρυφέρα. Το έχει έτσι βάναυσα, όπως μας πιάνουν συνήθως εμάς οι άντρες. Αν πάλι σου αρνηθούν το χέρι, πιάσ' τους από το χερούλι. Εσύ από εδώ αναλαμβάνεις τους Αθηναίους. Ό,τι προεξέχει σαν λαβή,
Πιάστο γερά. Και τώρα σταθείτε εδώ κοντά μου, πλάι μου. Οι Σπαρτιάτες απ' τη μια, οι Αθηναίοι απ' την άλλη. Το πρώτο που έχω να σας πω. Είμαι γυναίκα, αλλά το μυαλό μου κόβει. Η φύση μου χάρισε το νου. Ο πατέρας μου και οι πρόγονοί μου μου χάρισαν τη γνώση. Λοιπόν, τις κατηγόριες που θα ακούσετε και οι δυο σας, από γυναίκα μορφωμένη θα τις ακούσετε. Ενώ σας συγγενείς τις ίδιες θυσίες κάνετε στους βωμούς, τόσο στην Ολυμπία και στους Δελφούς, όσο και στις Θερμοπύλες, ταυτόχρονα σκοτώνεστε ένα μεταξύ σας, καταστρέφοντας τις ελληνικές πόλεις την ώρα που οι βάρβαροι χαραδοκούν στα σύνορα. Για πρώτη δόση. Ήδη στην πρώτη δόση έχω τελειώσει. Και τώρα, Σπαρτιάτες, η σειρά σας. Μήπως θυμάστε τις δυσκολίες που περάσατε με τους Μεσσίνιους απ' τη μια και με τους μεγάλους τους σεισμούς απ' την άλλη. Εμείς δεν στείλαμε τον Κίμωνα με 4.000 άντρες και σας έσωσε. Αυτή λοιπόν τη χώρα που σας ευεργέτησε εσείς. Τι λέει, λατρείτε! Ναι, μας αδικούνε, Λυσιστράτη μου! Σας αδικούμε, μεν, αλλά... Οποία σφριγγυλά οπίσθια, δε! Ο Ζεφ! Ο Ζεφ! Μήπως νομίσατε πως δεν θα σας τα σούρω τα δικά σας. Φαίνεται το ξεχάσατε! Πως οι Σπαρτιάτες ήρθαν και κατατρόπωσαν τους Θεσσαλούς. Μαζί με τους συντρόφους του Ιππία. Αυτοί δεν μας λευτέρωσαν! Γυναίκα τιμιωτέραν! Και πλέον, φιλαλήθη, δεν εγνώρισα εις τον βίο. Παλά ο πισινός που λες εσύ, αλλά και στα μπροστινά δεν πάει πίσω. Λοιπόν, αφού τόσα καλά είδε ο ένας από τον άλλον, γιατί δεν σταματάτε επιτέλους τον αλληλοσπαραγμό. Κάντε πια ειρήνη. Τι σας εμποδίζει. Ουδέν πλην του κόλπου. Ποθούμεν τον κόλπον! Τον κόλπο! Για ποιον κόλπο λες? Τον της Πύλου βεβαίως, προς τον οποίον έκπαλε είχομεν ανοιχτήν την δίωδον. Μωρέ κόλπο δε παίρνετε, που να χτυπιέσαι! Παίρνετε! Του στον το ρημάδι τον κόλπο καημένε να τελειώνουμε. Ναι, αλλά κι εμείς από πού θα μπαινοβγαίνουμε. Ζητήστε άλλο κόλπο σύ. Λοιπόν, το μπροστινό αχινό, το πισινό του μαλαία και τα τριζάτα σκέλη των μεγάρων. Επιθυμείς το παν, ως βλέπω. Ω, αδιφάγε! Αδιφάγε, ω! Τι λέτε! Θα τελειώσει καμιά φορά αυτή η κουβέντα για τα σκέλη. Συμφιλιωθείτε πρώτα μεταξύ σας και τώρα τα βρίσκετε. Και αφού μονιάσετε, το ανακοινώνετε και στους συμμάχους σας, ώστε να συμφωνήσουν κι αυτοί. Σιγά να μην διαφωνήσουν. Εδώ έχουν ξεροσταλιάσει στο καυλοπερίμενε και θα διαφωνήσουν κι από πάνω. Εκ μέρους των ημετέρων συμμάχων, ουδεμία θα προβληθεί ένστασης, σας βεβαιώ. Ναι, ούτε κι από τους δικούς μας. Ωραία, λοιπόν. Πηγαίνετε. Όλοι τώρα για καναμπανάκι. Πάλι εκ νέου. Και ύστερα ελάτε καθαρή. Να σας προσφέρουμε όλες μας από τι νόστιμο έχει το καλάθι της καθεμιανής. Τότε ακριβώς δίνετε και τους όρκους φιλίας. Ύστερα παίρνει ο καθένας τη γυναικούλα του και... Λυσιστράτα στρατούλα. Στρατούλα, στρατούλα, στρατούλα. Όλα τα γέννη, τα σκουφίδια και πουστάλια κι όλα τα χρυσάφικα τα δίνω με χαρά σε εσάς, παιδιά μου. Να καλοκαιριθείτε.
Άισενε. Αν έχω εγώ μάτια τέσσερα, να έχετε εσείς 44. Αν πάλι κάποιος όμως σας ζουμί δεν έχει, έχει ο μαζούλους και τέλεια, να θρέψει εδώ, δεν θα του δώσω εγώ ψωμί καλεύρι. Όσοι φτωχοί προσέλθετε κι ο πουλός, ότι άλλο το σερφτής θα το γεμίσει. Παρ' όλα αυτά, αν την πόρτα μου ζυγώσετε, λόγω στο σκύλο θα έχετε να δώσετε. Παρ' όλα αυτά, αν την πόρτα μου ζυγώσετε, λόγω στο σκύλο θα έχετε να δώσετε. Λόγω στο σκύλο θα έχετε να δώσετε. Όμως να οι Σπαρτιάτες, να τη βγαίνουν. Να και Αθηναίοι, να τη, δεν τους βλέπεις. Έτσι λοιπόν, όλα τελειώσαν κατευθείαν. Τώρα κάθε άντρα σας πάρει πλάι από μια γυναίκα και κάθε μια μας έναν άντρα. Κι όλοι μαζί χορεύοντας, ας ευχηθούμε ποτέ, ποτέ πια να μην ξαναπέσουμε στα ίδια λάθη. Φίλτατε των αυλών προς συνοδείαν, εν άσμα εγκομιαστικών, διαθηναίους και λακεδαιμονίους. Εμπρός αυλέ, δεν άκουσες, μην κάθεσαι στιγμή, θέλω να δω χορούς, να χαίρομαι. Μούσες και χάριτες μαζί με την ειρήνη που τις πληγές γλυκά τώρα μας κλείνει, ενώσανε Σπαρτιάτες μαθηναίους, συμφιλιωμένους Έλληνες, γενναίους. Αλλά λέ, η είπε αν, η έιε, εβίευαν. Λοιπόν, ό,τι μας χώρισε ας τα αφήσουμε. Και ελάτε, ελάτε, όλοι μαζί χορό να στήσουμε. Κάθε ευτυχία να γίνει πια δική μας, με την ειρήνη σύντροφο πιστή μας.